Γεια χαρά, είμαι ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο θα δεις tips περιποίησης που σίγουρα θα προσέξεις πάνω σου, γιατί οι γυναίκες είναι αυτές οι οποίες αναλύουν φυσικά τα πάντα και ιδιαίτερα τις λεπτομέρειες. Και βάζοντας πολλές λεπτομέρειες σε σειρά περιποίησης, αυτό θα κάνει ένα τελείως διαφορετικό σύνολο που και εσύ θα γουστάρεις. Αρχικά θέλω να σου ξεκαθαρίσω ότι η περιποίηση δεν είναι μόνο γυναικεία υπόθεση, αλλά και ανδρική υπόθεση, καθώς δίνει πολύ μεγάλη αξία στον εαυτό σου και αισθάνεσαι καθαρός για όλες τις περιστάσεις και όπου και να χρειάζεται να πας. Το πρώτο tips περιποίησης είναι τα φρύδια. Στην Ελλάδα είμαστε λίγο συντηρητικοί σε αυτό, αλλά ακρότητες και φρύδια τα οποία είναι ενωμένα ή κάποιες αντίθεσες τρίχες κάνουν μια τέντα πάνω από τα μάτια σου, καλό είναι να τις περιποιείσαι. Και όχι τρελά πράγματα, αλλά με ένα ψαλιδάκι, ένας απαραίτητος καλοπισμός. Το δεύτερο tip περιποίησης είναι η τρίχη στη μύτη. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε τρίχη στη μύτη, αλλά είναι άσχημο να φαίνονται. Υπάρχουν επίσης ψαλιδάκια ή αντίστοιχες ξυριστικές μηχανές περιποίησης για τις τρίχες στη μύτη. Δοκίμασε μία και σίγουρα το αποτέλεσμα θα σε εκπλήξει. Θα αισθανθείς πάρα πολύ καλύτερα. Συνήθως οι άνδρες μεγαλώνοντας εμφανίζουν τρίχες στα αυτιά. Αν είσαι λοιπόν από τους άνδρες που έχεις εμφανίσει τρίχες στα αυτιά, καλό είναι να τις εξαφανίσεις, γιατί είναι άκρος αντιαισθητικό το αποτέλεσμα. Κάτι που επίσης με τα χρόνια συμβαίνει στους άνδρες είναι οι τρίχες στον αυχένα. Αν έχεις λοιπόν καταλάβει ότι οι τρίχες στον αυχένα σου βγαίνουν έξω από το t-shirt, μην περιμένεις να πας στον κουρέα για να σου καθαρίσει τον αυχένα, αλλά πάρε μια ξυριστική μηχανή και περιποιήσου αυτές τις τρίχες που βγαίνουν στον αυχένα σου. Το επόμενο τip περιποίησης είναι το κούρεμα. Οι γυναίκες σίγουρα θα προσέξουν το κούρεμά σου. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να βρεις ένα κούρεμα το οποίο θα είναι αντίστοιχο με το σχήμα του κεφαλιού σου. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να μην πηγαίνεις στον κουρέα μία φορά το δίμηνο. Καλύτερα να πηγαίνεις στον κουρέα μία φορά το μήνα, για παράδειγμα, για να διατηρείς αυτό το κούρεμα που έχεις. Επίσης, αν έχεις ένα κούρεμα σαν το δικό μου, δεν μπορείς να το κάνεις μία φορά το μήνα, αλλά θέλει να γίνεται περισσότερο τακτικά. Δηλαδή, μία φορά στις 2 εβδομάδες είναι ένας καλός αριθμός. Αν για παράδειγμα έχεις πολύ μακριά μαλλιά, πάλι δεν σημαίνει ότι πρέπει να πας μία φορά στους 3 μήνες. Πρέπει να πας πάλι μία φορά στον 1 μήνα, 1,5, να καθαρίσει λίγο την ψαλίδα και να αναπροσαρμόσεις ξανά το κούρεμα που θέλεις να έχεις. Ένα τεράστιο θέμα περιποίησης για τους άνδρες είναι το ξύρισμα. Είτε διαλέγεις να έχεις γένεια, είτε να είσαι τελείως ξυρισμένος, είτε να έχεις μουστάκι, είτε να επιμελώς ατιμέλητο γέννη στο πρόσωπό σου, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι φυσικά να το περιποίησαι. Αντίστοιχα με το στυλ που θέλεις να δώσεις στο πρόσωπό σου, καλό είναι να συμβαδίζεις και με τις συμβουλές ενός ειδικού θα το κάνεις καλύτερα. Δηλαδή, αν θέλεις να είσαι τελείως ξυρισμένος, δεν γίνεται να ξυρίζεις μία φορά την εβδομάδα, πρέπει να ξυρίζεις μία φορά στις 3 με 4 ημέρες και να βάζεις τα αντίστοιχα προϊόντα για να διατηρείτε το δέρμα σου μαλακό, κάτι που είναι πάρα πολύ ελκυστικό για τις γυναίκες. Αν πάλι θέλεις να έχεις μούση, επίσης ένας ειδικός θα σε συμβουλέψει για να πάρεις κάποιο λάδι, κάποια κρέμα που θα κάνει πιο μαλακό το μούσι σου και μια χτένα που θα κρατάει τη φόρμα και το σχέδιο που θέλεις. Δεν θα μπορούσα να αφήσω έξω φυσικά τη στοματική υγιεινή. Είναι κάτι πολύ βασικό, κάτι που πρέπει να προσέχεις οπωσδήποτε. Το έχω αναφέρει και σε ένα βίντεο παλαιότερα, μπορείς να δεις στο link από κάτω. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να βουρτσίζεις τα δόντια σου και ένα στοματικό διάλειμμα. Και το δεύτερο που πρέπει να κάνεις είναι να κάνεις μια επίσκεψη στον οδοντίατρο, έτσι για ένα καθαρισμό τουλάχιστον μία φορά το εξάμηνο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει απαραίτητα να κάνεις. Τώρα πάμε στο υπόλοιπο σώμα. Όλοι οι άνδρες λίγο πολύ έχουμε μία τρεχοφυΐα. Άλλοι λίγο περισσότερο, άλλοι λίγο λιγότερο. Χέρια, πόδια, στήθος, πλάτη. Δεν θα σου πω ακριβώς τι να κάνεις, εξαρτάται από την προσωπικότητά σου και το τι θέλεις εσύ να δείχνεις. Το ότι εγώ ξυρίζω και αποτριχώνω τα χέρια μου και το στήθος και την κοιλιά μου είναι μέρος της προσωπικότητάς μου και δεν χρειάζεται να το κάνεις. Όμως, αν έχεις υπερβολική τριχοφυΐα και είσαι σαν χαλάκι, καλό είναι να κάνεις τον απαραίτητο καλοπισμό και να πάρεις μια μηχανή να κάνεις το απαραίτητο trimming. Δεν χρειάζεται να την αφαιρέσεις τελείως την τρίχα, αλλά να την καλοπίζεις. Το επόμενο που πρέπει να καλοπίζεις είναι οι μασχάλες σου. Αρχικά θα σε βοηθήσουν πάρα πολύ στο να μην μυρίζεις τόσο και να πιάνει πολύ περισσότερο το αποσμητικό που πρέπει οπωσδήποτε να έχεις. Μια μασχάλη η οποία έχει τρίχα μισό μέτρο σίγουρα δεν είναι καθόλου μα καθόλου ελκυστική. Και μια που φτάσαμε και λίγο σε πιο ευαίσθητες περιοχές, το επόμενο tip είναι τα γεννητικά σου όργανα. Φαντάσου να βγάλεις
το εσώρουχο και να βγει από μέσα ο θάμνος και η ζούγκλα. Είναι κάτι που είναι απαράδεκτο, ναι, και για τους άνδρες. Αν θέλεις να σέβεσαι τον εαυτό σου, πρέπει να έχεις περιποιημένα τα γεννητικά σου όργανα. Πάλι δεν θα σου πω αν θα τα ξυρίσεις ή αν θα τα τριμάρεις με μια μηχανή ή αν θα πάρεις μια χτένα και ένα ψαλίδι για να τα καλοποιήσεις. Κάνε ό,τι σε βολεύει, ό,τι σου αρέσει, με ό,τι αισθάνεσαι καλύτερα, αλλά κάντο. Φυσικά, είναι δεδομένο το να περιποιείται τα γεννητικά του όργανα ένας άνδρας, όπως είναι δεδομένο το να περιποιείται και τα νύχια του ένας άνδρας. Τα νύχια είναι κάτι πολύ βασικό, πρέπει οπωσδήποτε μία φορά την εβδομάδα να τα προσέχεις. Και να μην είναι βρώμικα, αλλά και να μην μεγαλώνουν πολύ περισσότερο και κάνουν περικοκλάδα. Αυτά ήταν τα tips περιποίησης που αν τα κάνεις θα αισθανθείς πολύ καλύτερα με τον εαυτό σου. Ήμουν ο Θέμης από το Men of Style και το επόμενο πράγμα που μπορείς να κάνεις για να αισθανθείς καλύτερα με τον εαυτό σου είναι να κάνεις subscribe στο κανάλι μας. Γεια χαρά!